ικανοποίηση, ανακούφιση υπάρχει, κύριε Δρόσο, εδώ. Πιστεύω ότι αυτό το έγγραφο που ήρθε από το Υπουργείο μας ανακουφίζει και μας δίνει τον χρόνο, όπως είχαμε πει, να μπορέσουμε να κινηθούμε σωστά και όμορφα, ήρεμα πάνω απ' όλα και όχι αναστατωμένοι. Από εκεί και πέρα ισχύει αυτό που είπαμε σαν καταστηματάρχες, ότι εμείς μόνο τη δουλειά μας κοιτάμε και τίποτα περισσότερο. Εγώ πιστεύω, τέλος καλό, όλα καλά. Πιστεύω ότι αυτό το έγγραφο που στάλθηκε προς διαβούλευση από τον Υπουργό, τον κύριο Κουρουκλή, ένισε τα χέρια και του Δήμου και τα δικά μας. Και πιστεύω ότι θα τελειώσουν ομαλά τα πάντα. Εδώ λοιπόν να ευχαριστήσουμε και σαν εκπρόσωπο των καταστηματαρχών τον κύριο Υπουργό, ο οποίος πραγματικά έστω και την ύστερη στιγμή κατάφερε να στείλει αυτό το έγγραφο και να ανακουφίσει την κοινωνία μας που είναι πάρα πολύ αναστατωμένη. Και κάτι άλλο ακόμα. Θέλω να ευχαριστήσω και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης Καλύμνου, και τις εφημερίδες και τα κανάλια, γιατί βοηθήσανε πράγματι σε αυτό το τομέα, ώστε να λυθεί το πρόβλημα. Εγώ αυτό έχω μόνο.